Γεια σας και πάλι. Σήμερα έχουμε ένα ωραίο θέμα που παραδόξως σε τόσα επεισόδια της εκπομπής αυτής που έχουν γίνει μέχρι τώρα δεν έχω κάνει ποτέ κάποιο είδους top 10, top 5, κάτι τέλος πάντων με κορυφαία κόμιξ. Οπότε ήρθε λοιπόν η ώρα σήμερα να μιλήσουμε και να κάνουμε ένα είδους top 10. Να διευκρινίσω πριν ξεκινήσουμε τι είδους top 10 θα είναι αυτό που θα δούμε. Αφορά λοιπόν αμερικάνικα τεύχη, συγκεκριμένα τεύχη, όχι δηλαδή ιστορίες ολόκληρες ή σειρές κτλ. Θα δούμε συγκεκριμένα 10 αμερικάνικα τεύχη, τα οποία θεωρώ κορυφαία και με έχουν επηρεάσει προσωπικά. Δηλαδή δεν μιλάμε απαραίτητα για κάποια κόμιξ τα οποία θεωρούνται ότι είναι τα καλύτερα κόμιξ, τα καλύτερα τεύχη όλων των εποχών, αλλά είναι αυτά που θεωρώ εγώ ότι είναι από τα αγαπημένα μου τεύχη και τα οποία μπορεί να έχουν και μια έτσι, συναισθηματική αξία για μένα ιδιαίτερη λόγω της εποχής που τα διάβασα ή των συνθήκων που επικρατούσαν. Φυσικά μιλάμε έτσι για κορυφαία τεύχη, δεν είναι απλά κάποια αγαπημένα τεύχη που μου αρέσουν χωρίς να έχουν όμως κάποια ιδιαίτερη καλλιτεχνική αξία. Μιλάμε για κορυφαία τεύχη λοιπόν, τα οποία θεωρώ εγώ ότι είναι από τα καλύτερα και τα οποία βρίσκονται και στη συλλογή μου. Μάλιστα το συγκεκριμένο top 10 αφορά σχεδόν αποκλειστικά τεύχη τα οποία τα έχω στη μορφή την πρωτότυπη που κυκλοφόρησαν σαν τεύχη, εκτός από κάποιες ελάχιστες εξαιρέσεις. Επειδή γενικά θεωρώ δύσκολο να κατατάξει κάποιος κάποια καλύτερα κόμιξ, όχι μόνο κόμιξ, και γενικά να κάνει κάποιο top 10 ας πούμε ή κάτι άλλο παρόμοιο και αυστηρά να βγάλει ότι αυτό είναι το πρώτο, αυτό είναι το δεύτερο, αυτό είναι το τρίτο κτλ. Δεν θα τα κάνω με σειρά από το καλύτερο στο χειρότερο ή ανάποδα. Θεωρώ ότι λίγο πολύ είναι όλα κορυφαία όπως είπα και θα τα πάω λοιπόν με χρονολογική σειρά με βάση την εποχή στην οποία κυκλοφόρησε το πρωτότυπο τεύχος το συγκεκριμένο που θα βλέπουμε κάθε φορά. Ξεκινάμε λοιπόν πολύ παλιά με το πρώτο τεύχος της λίστας μας, το οποίο φυσικά θα είναι Carl Barks. Ο αγαπημένος λοιπόν παπιοδημιουργός μας έχει δώσει πραγματικά αξέχαστες και αριστουργηματικές ιστορίες που τις έχουμε δει και στα ελληνικά, στα Disney περιοδικά και κυρίως στο κόμιξ όταν είχε πρωτοκυκλοφορήσει και είχε κάνει έτσι μεγάλη επιτυχία. Προσωπικά αγαπημένες μου ιστορίες είναι αυτές που είχαμε δει στο πρώτο και τρίτο τεύχος του κόμιξ, οι πιο αγαπημένες από όλες, δηλαδή τα τετράγωνα αυγά που είναι το πρωτότυπο τεύχος από το 1949 και ο δρόμος προς την Τσιμπόλα που είναι το τρίτο τεύχος του κόμιξ. Τώρα αυτά τα θεωρώ σχεδόν εισάξια, θα μπορούσαν να μπουν και τα δύο τεύχη στη λίστα, θα μπορούσα να κλέψω λίγο. Τα τετράγωνα αυγά είναι μια πολύ έτσι αγαπημένη ιστορία για μένα, αλλά επειδή δεν έχει μέσα τον Scrooge, θα πάω στη δεύτερη επιλογή και θα δούμε το Uncle Scrooge νούμερο 7 από το 1954 που έχει μέσα και τον Scrooge και τον Donald και τα νιψάκια και είναι ο δρόμος προς την Τσιμπόλα. Uncle Scrooge νούμερο 7 λοιπόν από την Dell Comics με το πολύ ωραίο αυτό εξώφυλλο του Carl Barks και τον Scrooge. Ένα από τα πιο έτσι παλιά συλλεκτικά τεύχη που έχω, που κυκλοφόρησε, έχει ημερομηνία κυκλοφορίας μάλλον το Σεπτέμβριο του 1954 και είναι και σε πάρα πολύ καλή κατάσταση. Λατρεμένη ιστορία λοιπόν, με την αναζήτηση των 7 πόλεων της Τσιμπόλα και τα πλούτη τους. Ο Carl Barks λοιπόν δεν θα μπορούσε να λείπει από ένα top λοιπόν για μένα τουλάχιστον, και αν θέλετε να δείτε και πιο αναλυτικό βίντεο για το συγκεκριμένο τεύχος έχω κάνει και πρόκειται για την ιστορία που την είδαμε και στην Ελλάδα στο κόμιξ νούμερο 3 του Τερζόπουλου. Και προχωράμε στο δεύτερο κόμικ της λίστας μας και πάμε σε Marvel και στον κορυφαίο τίτλο που δημιούργησε ουσιαστικά το σύμπαν της Marvel το οποίο γνωρίζουμε, που είναι το Fantastic Four από τον Stan Lee και τον Jack Kirby. Μια κορυφαία λοιπόν περίοδος από τα κορυφαία κόμιξ όλων των εποχών που μας έδωσαν αυτή την πολύ μεγάλη συνεργασία οι δύο αυτοί λοιπόν
κολοσσή των κόμιξ. Και εδώ θα μπορούσαμε να βάλουμε πολλά τεύχη από την περίοδο αυτή. Θα προσπαθήσω στη λίστα αυτή γενικά να έχω ένα ενδεικτικό τεύχος από κάθε περίοδο σπουδαία σε έναν τίτλο, για παράδειγμα, όπως εδώ. Ο Stan Lee λοιπόν και ο Kirby μας έχουν δώσει καταπληκτικές ιστορίες στους Fantastic Four, ειδικά μετά το 30ο τεύχος περίπου, που άρχισαν να παίρνουν πιο πολύ έτσι μπρος και να οριμάζει πιο πολύ η συνεργασία τους αυτή. Είχαμε δει για παράδειγμα τη δημιουργία του Silver Surfer και του Galactus, στο οποίο έφτασαν κατά γενική ομολογία στο πικ της δημιουργίας τους. Εγώ όμως δεν θα βάλω κάποιο αυτά τα τεύχη στη λίστα αυτή, θα πάω στο αμέσως επόμενο τεύχος, αφού τελειώνει η τριλογία του Galactus, η περίφημη αυτή, το οποίο είναι φυσικά το Fantastic Four 51. Fantastic Four νούμερο 51 λοιπόν, ένα από τα ελάχιστα κόμιξ σε αυτό το top που δεν το έχω στην πρωτότυπη μορφή, σε τεύχος, αλλά θα το δούμε όπως έχει δημοσιευθεί στο Fantastic Four Omnibus νούμερο 2. Είναι βέβαια στους στόχους μου μέσα να το αποκτήσω και αυτό, με το πολύ εκπληκτικό αυτό εξώφυλλο του Jack Kirby και την επίσης έτσι iconic πρώτη εισαγωγική σελίδα. Εδώ λοιπόν έχουμε την ιστορία This Man, This Monster, μία από τις καλύτερες ιστορίες που μας έχει δώσει ποτέ η Marvel, και ο ίδιος ο Stan Lee, αν θυμάμαι καλά, είχε πει κάποτε ότι αυτή είναι ίσως η αγαπημένη του ιστορία που έχει γράψει ποτέ. Ένα μικρό λοιπόν διαμάντι, γιατί δεν πρόκειται για ιστορία που συνεχίζεται σε πολλά τεύχη, είναι ένα αυτοτελές τεύχος, και να πούμε ότι είναι και η πρώτη εμφάνιση της αρνητικής ζώνης, της negative zone εδώ πέρα λοιπόν, σε αυτό το τεύχος. Δεν θέλω να πω πολλές λεπτομέρειες, φυσικά είναι ένα τεύχος στο οποίο ο Stan Lee και ο Jack Kirby βρίσκονται έτσι στο απόγειο της συνεργασίας τους. Μια ιστορία πραγματικά που είναι χρυσάφι και αντιπροσωπευτική του πώς η Marvel έγινε αυτό που είναι σήμερα. Αφήνουμε στη συνέχεια τους Fantastic Four και πάμε στον άλλον έτσι πολύ μεγάλο τίτλο της Marvel και πασίγνωστο σε όλο τον κόσμο, στους Avengers. Μια σειρά προσωπικά πολύ αγαπημένη, την οποία την πρωτογνώρισα στο μικρό Spider-Man του Καμπανά, που τη διαβάζαμε τότε σαν δεύτερη ιστορία και ήταν από τις πιο αγαπημένες μου, πιο πολύ από ότι ήταν για παράδειγμα ο ίδιος ο Spider-Man. Εδώ λοιπόν η κορυφαία έτσι αριστουργηματική περίοδος θεωρώ ότι είναι αυτή του Roy Thomas, που ανέλαβε σαν συγγραφέας μετά τον Stan Lee κάποια στιγμή, και ο οποίος Roy Thomas είχε πολλούς συνεργάτες στο σχέδιο, με κυριότερο τον John Buscema, τον Big John, αλλά και τον Sal Buscema και τον Neil Adams σε ένα πέρασμα. Γενικά είναι μια φοβερή περίοδος αυτή λοιπόν, ειδικά μετά το 50 περίπου τεύχος των Avengers μέχρι το 100 χοντρικά. Εκεί λοιπόν υπάρχουν πάρα πολλές κορυφαίες ιστορίες, όπως για παράδειγμα η πρώτη εμφάνιση του Vision και άλλες πολλές. Θα βάλω ένα τεύχος λοιπόν ενδεικτικά της εποχής αυτής, το οποίο είναι από τα πολύ αγαπημένα μου, και αυτό είναι το Avengers 76. Avengers 76 λοιπόν, με αυτό το εκπληκτικό εξώφυλλο από τον μεγάλο, τον Big John Buscema, μια φοβερή σύνθεση με πολύ ωραία προοπτική προς τα κάτω, όπου ο κακός της υπόθεσης, ο Άρκον, βρίσκεται στην κορυφή ενός ουρανοξύστη και οι εκδικητές έρχονται γύρω γύρω. Εδώ λοιπόν, το οποίο τεύχος είναι και σε φοβερή κατάσταση όπως βλέπουμε, και έχουμε την εισαγωγική σελίδα, κλασική εικόνα με τους κλασικούς Avengers, από μια Dream Team λοιπόν, ο Roy Thomas συγγραφέας, John Buscema μολύβια και Tom Palmer στα μελάνια. Εδώ λοιπόν είναι το δεύτερο μέρος αυτό μιας ιστορίας, της συγκεκριμένης ιστορίας μάλλον, με τον Άρκον, έναν νέο έτσι αντίπαλο των εκδικητών που εμφανίστηκε στο ακριβώς προηγούμενο τεύχος.
στο νούμερο 75. Και ο οποίος Άρκον είναι ουσιαστικά ένας ήρωας στο στυλ του Κόναν, μοιάζει πάρα πολύ σχεδιαστικά. Και εδώ βλέπουμε ότι μας δείχνει και ο Τζον Μπουσέμα, έτσι βλέπουμε λίγο το μέλλον του, πώς θα σχεδίαζε λοιπόν τον Κόναν και θα γινόταν ο πιο χαρακτηριστικός καλλιτέχνης στην ιστορία του χαρακτήρα αυτού. Εδώ λοιπόν είναι μια πρόβα τζενεράλε κατά κάποιο τρόπο για το πώς χειρίζεται τον χαρακτήρα αυτό. Έχουμε εδώ λοιπόν όλους τους κλασικούς Avengers της εποχής αυτής, το υπέροχο σχέδιο του Μπουσέμα, πολύ όμορφες γυναίκες και καταπληκτική δράση και δυναμικές έτσι συνθέσεις. Παίζει και ένα πολύ ωραίο έτσι love story με τον Άρκον και την κόκκινη μάγισσα. Η Βάντα, βλέπουμε εδώ τις πολύ ωραίες σκηνές αυτές. Μια λοιπόν πολύ κλασική έτσι ιστορία που επίσης είναι χαρακτηριστική λοιπόν της Marvel της εποχής και γενικά. Και στο συγκεκριμένο τεύχος μάλιστα έχουμε και την πρώτη φορά που συναντιέται η κόκκινη μάγισσα με τον Vision, το όραμα. Η κόκκινη μάγισσα είχε φύγει από τους εκδικητές στα προηγούμενα τεύχη. Ο Vision είχε κάνει την πρώτη εμφάνιση στο τεύχος 57 και εδώ λοιπόν είναι η πρώτη τους ουσιαστικά συνάντηση από το μελλοντικό αυτό ζευγάρι της Marvel. Και το πολύ ωραίο εδώ τέλος πάλι με την κόκκινη μάγισσα, το οποίο τέλος τα αφήνει και λίγο ανοιχτά τα πράγματα και μάλιστα ο Άρκον θα επιστρέψει σύντομα μετά από 10 περίπου τεύχη. Και προχωράμε στον επόμενο τίτλο αυτού του top, ο οποίος δεν μπορεί να μείνει άλλος από το Uncanny X-Men. Η αγαπημένη X-Men λοιπόν, όπως είπα θα βάλω ένα τεύχος από κάθε λοιπόν κορυφαία σειρά. Εδώ λοιπόν στους X-Men μιλάμε όχι απλά για ένα από τα καλύτερα κόμιξ της Marvel, αλλά πιστεύω την καλύτερη σειρά που μας είχε δώσει η Marvel όταν ήταν στο απόγειο της δόξας του τίτλου αυτού, με τον Chris Claremont στο σενάριο λοιπόν, ο οποίος ανέλαβε μετά το X-Men 94 και απογείωσε τον τίτλο και τον έκανε το best seller και όλα της Marvel. Όλη αυτή η περίοδος λοιπόν από το τεύχος 94 και μετά και τουλάχιστον για 100 τεύχη περίπου είναι κορυφαία, αλλά πιο κορυφαία από τα κορυφαία θεωρώ ότι είναι η εποχή που σχεδίαζε κιόλας ο John Byrne. Άρα λοιπόν πάμε σε Claremont και John Byrne στο σχέδιο και συγκεκριμένα θα δούμε το απόγειο, το αποκορύφωμα της συνεργασίας τους που είναι το Uncanny X-Men 137. X-Men 137 λοιπόν, διπλό τεύχος και εδώ έχουμε το αποκορύφωμα των X-Men, έτσι μια τέλεια ιστορία που κράτησε πολλά τεύχη το συγκεκριμένο storyline και ολοκληρώνεται εδώ στο τεύχος 137 και το οποίο μάλλον είναι και το σημαντικότερο, έτσι, τη μεγαλύτερη αξία συναισθηματική τεύχος που έχω διαβάσει ποτέ και πιστεύω για πολλούς ισχύει αυτό, είτε το διάβασαν στην πρωτότυπη αμερικανική έκδοση είτε εδώ στη χώρα μας στο X-Men της Μαμούθ, στο οποίο όταν είχα διαβάσει αυτήν την ιστορία τότε ήταν που είπα τέλος θα διαβάζω κόμιξ για πάντα. Υπογεγραμμένο εδώ βλέπουμε και από το συγγραφέα όταν είχε έρθει στο Athenscon. Μάλιστα το τεύχος αυτό ήταν έτσι ίσως το πρώτο έτσι κάπως πιο ακριβό τεύχος που είχα αγοράσει. Ήταν λίγο πριν το 2000, εποχή προ-eBay μάλιστα, όταν παραγγέλναμε στέλνοντας χρήματα σε φάκελο στην Αμερική, στις διάφορες εταιρείες με παλιά τεύχη. Εδώ λοιπόν έχουμε το Dark Phoenix Saga που ολοκληρώνεται στο τεύχος αυτό. Νομίζω δεν χρειάζεται να πω πάρα πολλά, όποιος γνωρίζει έστω και λίγα σχετικά με τη Marvel ξέρει τι πραγματεύεται. Και λίγο μετά το τεύχος αυτό
Έφυγε και ο Τζον Μπέρν από τους X-Men, λίγα τεύχη πιο μετά δηλαδή, μετά το 143 συγκεκριμένα. Αυτό λοιπόν είναι το διπλό Uncanny X-Men 137, με το συγκλονιστικό έτσι φινάλε, το οποίο είναι ένα τέλειο τεύχος. Το έχω και σε γαλλική έκδοση με υπέροχο ζωγραφιστό εξώφυλλο, που ουσιαστικά είναι το εξώφυλλο του προηγούμενου αμερικάνικου τεύχους. Σε πολύ ωραία έκδοση και αυτό. Συνεχίζουμε με το νούμερο 5 και παραμένω στη Marvel, αλλά όχι στο κυρίως σύμπαν της Marvel. Πάμε σε έναν τίτλο που είναι πραγματικό αριστούργημα από τα κορυφαία κόμιξ που έχουμε δει και είναι γενικά παραγνωρισμένος. Στην Ελλάδα όμως έχει πολλούς φανατικούς, γιατί το γνωρίσαμε και αυτό σαν δεύτερη σειρά μέσα από το X-Men της Mammoth, και η σειρά αυτή είναι το Strike Force Morituri. Και συγκεκριμένα θα εστιάσω στο Strike Force Morituri τεύχος 12. Θα μπορούσα να είχα βάλει το πρώτο τεύχος της σειράς, αλλά αντί γι' αυτό επέλεξα το 12. Θα εξηγήσω γιατί. Τι είναι το Strike Force Morituri, για όσους δεν γνωρίζουν. Είναι μια σειρά που είχε βγει στα μέσα της δεκαετίας του 80. Ήταν εκτός του βασικού σύμπαντος λοιπόν της Marvel και αναφέρεται σε μια εισβολή εξωγήινων που έχει γίνει κάποια χρόνια λίγο πριν την αρχή του συγκεκριμένου κόμικ. Οι εξωγήινοι έχουν κάνει μεγάλες επιτυχίες και έχουν γονατίσει έτσι τους γήινους, και τότε τι κάνουν οι άνθρωποι για να αντιμετωπίσουν λοιπόν τον κίνδυνο αυτό? Ανακαλύπτουν μια διαδικασία με την οποία δημιουργούν τους δικούς τους σούπερ ήρωες, τη διαδικασία Morituri, μελοθάνατη λοιπόν. Γιατί λέγεται έτσι η διαδικασία? Γιατί όπως καταλαβαίνετε, όποιος περνά αυτή τη διαδικασία, λόγω της υψηλής έτσι ενέργειας ας πούμε που διοχετεύεται στο σώμα του, χάνει το χρόνο της ζωής του και ανά πάση στιγμή μπορεί να πεθάνει με μέγιστο χρόνο να ζήσει το 1 έτος. Είναι μια σειρά λοιπόν πάρα πολύ πρωτότυπη και ιδιαίτερη, σε σενάριο του Peter Gillis και σχέδιο του Brent Anderson. Φανταστικό σχέδιο του Brent Anderson. Είναι μία από τις δουλειές ζωής που μας έχει δώσει ο συγκεκριμένος καλλιτέχνης, πολύ γνωστός βέβαια, και μια σειρά που έτσι προκαλεί έντονα συναισθήματα στον αναγνώστη. Την είχαμε δει στα ελληνικά σαν δεύτερη ιστορία στο X-Men της Mammoth, γι' αυτό και έχει και φανατικούς οπαδούς στην Ελλάδα. Ένα παραγνωρισμένο αριστούργημα θα έλεγα, γιατί γενικά θεωρείται, και προσωπικά το θεωρώ, ένα από τα καλύτερα κόμιξ όλων των εποχών. Παρόλο που στη συνέχεια φεύγει η αρχική δημιουργική ομάδα και τότε υπάρχει πτώση στην ποιότητα, τα τεύχη όμως τα πρώτα που είναι σε σενάριο Peter Gillis και σχέδιο Brent Anderson και μελάνια του Scott Williams, και αυτό σημαντική συνεισφορά, είναι πραγματικά αριστουργήματα. Και σεναριακά, με όλα αυτά που συμβαίνουν με τους μελοθάνατους ήρωες, αλλά και σχεδιαστικά είναι πολύ υψηλό το επίπεδο. Η σειρά αυτή κυκλοφόρησε και σε Omnibus πρόσφατα. Εγώ έχω τα τεύχη φυσικά από όλη τη σειρά και μάλιστα σκεφτόμουν να κάνω ένα αφιέρωμα κάποια στιγμή. Εδώ λοιπόν, όπως καταλαβαίνετε, οι μελοθάνατοι ήρωες έχουν το χαρακτηριστικό ότι δεν είναι για πάντα οι ήρωες αυτοί οι πρωταγωνιστές, αλλά ανά πάση στιγμή μπορεί να πεθάνουν. Και όχι στη μάχη, να πεθάνουν έτσι λόγω της διαδικασίας με την οποία έγιναν αυτοί που έγιναν. Και το συγκεκριμένο τεύχος λοιπόν το 12 έχει κάποιες πολύ συγκινητικές στιγμές. Φτάνει έτσι στο αποκορύφωμα, μπορώ να πω, η συνεργασία αυτή. Και η τελευταία σελίδα είναι πραγματικά ένα από τα κορυφαία splash pages που έχουμε δει ποτέ. Δεν ξέρω αν πρέπει να το δείξω. Τελευταία σελίδα, θα το δείξω τα γρήγορα έτσι, είναι όλα τα λεφτά. Strike Force Morituri λοιπόν, ένα αριστούργημα. Και συνεχίζουμε τη λίστα αυτή με DC αυτή τη φορά και με ένα κόμικ που φυσικά ήταν αδύνατο να λείπει από μια λίστα με top, που δεν είναι άλλο φυσικά
από το Watchmen, το θεωρούμενο από την πλειοψηφία θα έλεγα του κόσμου σαν καλύτερο κόμικ όλων των εποχών και για το οποίο από πολύ παλιά λέγαμε σαν ανέκδοτο έτσι κυκλοφορούσε ότι κάποιος που δεν ξέρει από κόμιξ έχει αρχίσει και έχει τελειώσει την ενασχόλησή του διαβάζοντας το Watchmen, το οποίο ήταν και είναι φυσικά ένα απόλυτο must. Το αριστούργημα λοιπόν του Alan Moore και του David Gibbons, μια σειρά που δεν δικαιολογείται να μην έχει διαβάσει κανείς, μας δίνει ένα τρομερό φινάλε στο τελευταίο τεύχος που είναι το Watchmen νούμερο 12. Δυστυχώς δεν έχω τα τεύχη του Watchmen, έχω όμως την Absolute έκδοση, οπότε είμαι πολύ ικανοποιημένος. Υπογεγραμμένη κιόλας, αποσχεδιαστή και χρωματιστή. Μόνο ο Alan Moore μου λείπει. Πάμε και στο τεύχος 12, το τελευταίο της σειράς λοιπόν, με την σοκαριστική εναρκτήρια σελίδα. Μια εικόνα από τις πιο ιστορικές όλων των εποχών. Watchmen λοιπόν, τι να πω τώρα για το Watchmen, νομίζω δεν χρειάζεται να πω κάτι, να πω πολλά. Όλοι ξέρουμε τι είναι το Watchmen. Όσοι δεν το έχετε διαβάσει, να το διαβάσετε άμεσα. Μια ανεπανάληπτη εμπειρία από κάθε άποψη και θα ήταν αδιανόητο να μην υπάρχει μέσα σε ένα top με τα καλύτερα κόμιξ όλων των εποχών. Ο Alan Moore άλλωστε είναι ο θεός μας. Αυτό τον καιρό μάλιστα σκεφτόμουν να το ξαναδιαβάσω για μία ακόμα φορά κάποια στιγμή, γιατί το συγκεκριμένο κόμικ και γενικά βέβαια οι δουλειές του Alan Moore σηκώνουν πολλαπλές αναγνώσεις και κάθε φορά θα βρει κάποιος και καινούργια πράγματα να δει και να λατρέψει στη δουλειά αυτή. Πάμε να βάλουμε ακόμα έναν ήρωα στην εξίσωση. Όπως είπα, προσπάθησα να βάλω από διαφορετικούς τίτλους τεύχη και να μην επαναλάβω τεύχη από έναν τίτλο δύο φορές. Και εδώ λοιπόν στο επόμενο κόμικ της λίστας μας πάμε στον Hulk και σε ένα αγαπημένο προσωπικά τεύχος που είναι το Hulk νούμερο 377. Incredible Hulk 377 λοιπόν, σε σενάριο του μεγάλου Peter David και εκπληκτικό και ανεπανάληπτο σχέδιο από τον Dale Keown. Εδώ λοιπόν βρισκόμαστε στην περίοδο την σύγχρονη έτσι, σχετικά και υπερκλασική περίοδο που συγγραφέας ήταν ο Peter David, ο μακροβιότερος συγγραφέας στην ιστορία του Hulk. Και γενικά η εποχή αυτή του Peter David θεωρείται η καλύτερη, με διαφορά θα έλεγα, στην ιστορία του ήρωα αυτού. Σε όλα αυτά τα χρόνια λοιπόν, πάνω από 10 χρόνια που έγραφε τον Hulk ο Peter David, πέρασαν πολύ σημαντικοί σχεδιαστές από αυτόν, ο Todd McFarlane, ο Gary Frank μετά από εδώ, ο Kubert, ο Liam Sharp, διάφοροι. Νομίζω όμως ότι θα έλεγα ότι δεν υπάρχει εμβολία, ότι ο κορυφαίος είναι ο συγκεκριμένος, ο Dale Keown λοιπόν, ο οποίος έχει συνδέσει το όνομά του με τον τίτλο αυτό και έγινε superstar από το πουθενά σχεδόν εμφανίστηκε στον Hulk εδώ λοιπόν και μας έδωσε τα τεύχια αυτά τα οποία είναι πιστεύω τα καλύτερα στην ιστορία του τίτλου αυτού. Εμείς που τα διαβάζαμε τα τεύχια αυτά, ειδικά στον άνθρωπο Αράχνη της Μαμούθ που ήταν σαν δεύτερη συνοδευτική ιστορία, πιστεύω ότι πολλοί είχαμε πάθει πλάκα τότε με το σχέδιο το συγκεκριμένο, αλλά και σεναριακά ο Peter David βρίσκεται σε πολύ μεγάλα κέφια και ειδικά στο συγκεκριμένο τεύχος όπου έχουμε μια έτσι ψυχοθεραπεία του Bruce Banner, όπου γίνεται μια βουτιά στα παιδικά χρόνια του ήρωα και αποκαλύπτονται έτσι διάφορα πράγματα. Μια υπέροχη ιστορία λοιπόν, δοσμένη με ανεπανάληπτο σχέδιο
την οποία την επέλεξα στο top 10 αυτό και η οποία κλείνει με ένα splash page που είναι, προσωπικά τη θεωρώ την καλύτερη σελίδα που έχουμε δει ποτέ στον Hulk. Εδώ λοιπόν. Ο Hulk είναι από τους αγαπημένους μου ήρωες, αλλά αυτός ο κλασικός χαζός Hulk διαλύσει, καταστρέψει κτλ. Δεν με ενθουσιάζει τόσο πολύ όσο ο συγκεκριμένος Hulk που κάνει την πρώτη του εμφάνιση εδώ, ο έξυπνος Hulk λοιπόν. Και αυτή την εποχή θεωρώ την καλύτερη στον ήρωα. Γι' αυτό και επέλεξα λοιπόν το συγκεκριμένο τεύχος το 377, αν και θα μπορούσα άνετα να είχα βάλει στη θέση του και το τεύχος 459, αν ήθελα να κλέψω και να βάλω ένα έξτρα τεύχος. Επίσης σε σενάριο φυσικά Peter David και σχέδιο Adam Kubert. Ένα μικρό αριστούργημα, αυτοτελές τεύχος. Ίσως σε ένα μελλοντικό top, αν χρειαστεί να κάνω συμπληρωματικό top με τεύχη. Άνετα θα μπορούσε να γίνει και αυτό, αν το θεωρείτε καλή ιδέα. Ίσως λοιπόν το δούμε στο μέλλον. Συνεχίζουμε με μία ακόμα αριστουργηματική σειρά που την θεωρώ προσωπικά στα top 3, θα έλεγα ίσως, Marvel Comics όλων των εποχών, όχι τεύχη, γενικά ιστορίες που μας έχει δώσει η Marvel, και είναι το Earth X. Η καταπληκτική σειρά λοιπόν αυτή που είχε κυκλοφορήσει στο τέλος της δεκαετίας του 90, στην οποία έχουμε έναν μελλοντικό κόσμο όπου όλοι οι άνθρωποι έχουν γίνει μεταλλαγμένοι. Οι παλιοί ήρωες που ξέραμε είτε έχουν πεθάνει είτε έχουν αποσυρθεί και σε όλο αυτόν τον κόσμο λοιπόν γίνονται πολλά και τρομερά πράγματα. Είναι μια σειρά που για κάποιον γνώστη της ιστορίας και του σύμπαντος της Marvel είναι πραγματικά συγκλονιστική. Έχει πάρα πολύ βάθος, μια φοβερή ιστορία η οποία έχει κυκλοφορήσει σε 14 τεύχη συν κάποια έξτρα. Η βασική σειρά ήταν από το 1 έως το 12, αλλά πριν το 1 υπήρχε ένα τεύχος 0 και μετά το 12 υπήρχε το τεύχος X, το οποίο είναι ουσιαστικά το φινάλε της σειράς. Στο τεύχος 12 λοιπόν, που είναι το πρώτο τελευταίο της σειράς, γίνονται πραγματικά συγκλονιστικά πράγματα και έχει ένα από τα κορυφαία φινάλε που έχω διαβάσει ποτέ και είναι το επόμενο τεύχος λοιπόν στη λίστα μας, το Earth X νούμερο 12. Earth X 12 λοιπόν, με εξώφυλλο του Alex Ross που ήταν συνδημιουργός της σειράς. Αυτός σχεδίασε τους χαρακτήρες σε μεγάλο βαθμό. Ιστορία λοιπόν Jim Kruger και σχέδιο, φανταστικό σχέδιο του Jean Paul Leon, το οποίο σχέδιο να πούμε ότι ήταν πολύ ξεχωριστό ειδικά για την εποχή εκείνη. Εντάξει, στα σύγχρονα κόμιξ συναντά κανείς πολλές διαφορετικές τεχνοτροπίες, αλλά την εποχή εκείνη, και ενώ είχαμε περάσει και τα 90s στα οποία υπήρχε μεγάλη σχεδιαστική ομοιομορφία και συγκεκριμένο στυλ επιτιδευμένο σχεδίου, ο Ζαν Πολ Λεόν έχει ένα φοβερά ρεαλιστικό με αδρές γραμμές σχέδιο που δουλεύει τέλεια εδώ πέρα λοιπόν στην ιστορία αυτή, σε ένα μελλοντολογικό κόσμο, δυστοπικό έτσι θα έλεγα σε πολλά σημεία. Εδώ λοιπόν οδεύουμε προς το τέλος της ιστορίας αυτής, η οποία είναι ένα πραγματικό αριστούργημα, ένα από τα καλύτερα κόμιξ που έχω διαβάσει ποτέ, και αυτό έχει βγει σε Omnibus από όσο ξέρω. Εγώ έπαιρνα τα τεύχη την εποχή που κυκλοφορούσε και στο συγκεκριμένο τεύχος στο 12 είμαστε στο σημείο που μετά από τόσα τεύχη σημαντικών γεγονότων, ανατροπών, εκπλήξεων κτλ. Εμφανίζονται τα μεγάλα όπλα και έχουμε κάποιες έτσι πολύ iconic σκηνές. Εδώ λοιπόν το κλείσιμο του τεύχους αυτού, που είναι στην αμέσως επόμενη σελίδα, είναι ένα έπος. Αν μου λέγατε πώς ορίζεται το έπος, είναι η τελευταία σκηνή στο τεύχος αυτό. Θα σας αφήσω λοιπόν, δεν θα σας το δείξω επίτηδες και θα σταματήσω εδώ. Έχουμε και διάφορα έξτρα στο τέλος λοιπόν.
με σχέδια του Alex Ross, και μετά το τεύχος αυτό ακολουθεί το τεύχος X, με το οποίο τελειώνει η συγκεκριμένη ιστορία. Και συνεχίζουμε με τη δεύτερη παρουσία του Alan Moore σε αυτό το top, που είναι μέσω της σειράς Top 10. Ένα Top 10 που περιλαμβάνει μέσα το Top 10. Λοιπόν, η σειρά Top 10 λοιπόν ήταν μία από τις σειρές που είχε ξεκινήσει ο Alan Moore αργότερα, το 2000 περίπου, από την εταιρεία ABC, την οποία έχει δημιουργήσει ο ίδιος, την America's Best Comics, η οποία σειρά αναφέρεται σε έναν κόσμο στον οποίο όλοι έχουν υπερδυνάμεις και είναι μια αστυνομική σειρά που παρακολουθεί τις περιπέτειες και τα τεκτενόμενα σε ένα συγκεκριμένο αστυνομικό τμήμα. Λοιπόν, η σειρά αυτή, εντάξει, είναι Alan Moore, προφανώς θα είναι αριστούργημα, είναι πιο πάνω και από αριστούργημα θα έλεγα, μια καταπληκτική σειρά, απίστευτο βάθος, εκπληκτικό σχέδιο. Η συγκεκριμένη σειρά κράτησε για 12 τεύχη και εδώ θα δούμε, δεν θα δούμε το πρώτο τεύχος ή το τελευταίο, θα δούμε ένα συγκεκριμένο τεύχος που είναι το νούμερο 8. Πιστεύω εις έναν Alan Moore, τον Θεό των κόμιξ, και εδώ λοιπόν στο Top 10 τεύχος 8, από τα 12 τεύχη λοιπόν που έβγαλε αυτή η σειρά, στο οποίο έχουμε ένα πολύ ωραίο εξώφυλλο που είναι ένα ηλεκτρονικό παιχνίδι ουσιαστικά με τους χαρακτήρες του κόμικ αυτού. Το τεύχος 8 λοιπόν είναι μια πάλι έτσι αυτοτελής ιστορία που βέβαια εντάσσεται στο όλο έτσι γενικό story που παίζει από πίσω. Να θαυμάσουμε λίγο το μοναδικό σχέδιο του Jin Ha, από τα πιο λεπτομερή σχέδια που έχουμε δει ποτέ, δηλαδή έχει κάνει απίστευτη δουλειά στις λεπτομέρειες που υπάρχουν εδώ πέρα, στους χαρακτήρες που εμφανίζονται. Πρέπει να έχει ζωγραφίσει εκατοντάδες χαρακτήρες δηλαδή σε όλη αυτή τη σειρά και στις αναφορές τις οποίες υπάρχουν γενικά εδώ. Και το συγκεκριμένο τεύχος θα πω ότι προσωπικά βάζει υποψηφιότητα. Αν μου έλεγαν ποιο είναι το κορυφαίο, το ένα κορυφαίο τεύχος, μεμονωμένο τεύχος έτσι, που έχεις διαβάσει ποτέ, παίζει δυνατά να είναι αυτό, το Top 10 νούμερο 8. Όπου εδώ οι αστυνομικοί λοιπόν του τμήματος της Νεόπολης, στην οποία βρισκόμαστε, έρχονται να διερευνήσουν ένα τρακάρισμα, αλλά ένα τρακάρισμα που έχει γίνει σε διαφορετικές διαστάσεις, στο οποίο τα θύματα έτσι έχουν ενωθεί, βγήκε ο ένας στη διάσταση του άλλου. Ένα τρελό σενάριο, τρελό δηλαδή. Τι σκέφτεται αυτός ο άνθρωπος ο Alan Moore και πώς καταφέρνει και μια τέτοια ιδέα που μπορεί κανείς να γελάσει. Τι είναι αυτό, ένα τρακάρισμα σε διαφορετικές διαστάσεις, δηλαδή τι γίνεται εδώ. Όχι απλά το παρουσιάζει και το κάνει έτσι τόσο ενδιαφέρον, αλλά το κάνει και τόσο συγκινητικό που είναι πραγματικά απίστευτο. Εδώ λοιπόν βλέπουμε τις πραγματικές δυνατότητες του μέσου λοιπόν των κόμιξ και το πόσα διαφορετικά συναισθήματα μπορεί να προκαλέσει μια ιστορία. Δεν θα πω άλλα. Αν δεν έχετε διαβάσει το Top 10, ψάξτε το. Βγήκε πρόσφατα και σε Compendium και έχει βγει και σε Absolute, το οποίο όμως είναι εξαντλημένο εδώ και πολλά χρόνια. Και για φινάλε δεν θα μπορούσε να λείπει προσωπικά σε μια λίστα με top η σειρά Love and Rockets από την Fantagraphics, το εκπληκτικό έργο των αδερφών Hernandez, μια σειρά κόμιξ που ξεκίνησε το 1980 και συνεχίζει ακόμα και σήμερα, έχει περάσει από πολλές περιόδους και η οποία σειρά μας έχει δώσει απίστευτες ιστορίες. Θα βάλω κι εγώ λοιπόν στη λίστα μία από αυτές τις απίστευτες ιστορίες λοιπόν της σειράς αυτής και συγκεκριμένα από το τρίτο volume του Love and Rockets, το τεύχος 4. Πρόκειται για την τρίτη περίοδο της σειράς αυτής και εδώ στην τρίτη περίοδο δεν είναι ακριβώς τεύχος βέβαια,
το συγκεκριμένο, είναι το Μάκι, όπως βλέπουμε εδώ, γιατί στην τρίτη περίοδο του Love and Rockets κυκλοφορούσε σε αυτή τη μορφή. Έβγαινε ένας τέτοιος τόμος κάθε χρόνο. Έχουν πειραματιστεί με διάφορες μορφές οι αδερφοί Χερνάντες που βγάζουν τη σειρά αυτή, λοιπόν, το Love and Rockets. Αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε στην τέταρτη περίοδο, η οποία έχει τη μορφή της πρώτης περίοδου. Δηλαδή είναι ένα περιοδικό σε μεγάλο σχήμα magazine. Η δεύτερη περίοδος ήταν σε σχήμα comic, η τρίτη περίοδος είναι αυτή που είναι σε τομάκια και η τέταρτη λοιπόν στην οποία βρισκόμαστε τώρα. Love and Rockets λοιπόν, ένα από τα κορυφαία κόμιξ όλων των εποχών. Εδώ τι να πει κανείς για μια σειρά που, όπως είπα, τρέχει από το 1980 μέχρι σήμερα, στο ίδιο υψηλό επίπεδο πάντα, με τους πρωταγωνιστές να μεγαλώνουν και να οριμάζουν και να εξελίσσονται με τα χρόνια, να μπαίνουν καινούργια άτομα μέσα, άλλοι να φεύγουν, άλλοι να έρχονται. Οι βασικοί χαρακτήρες βέβαια υπάρχουν οι ίδιοι και είναι δημιουργία ουσιαστικά των αδερφών Χερνάντες, των δύο αδερφών Χερνάντες, του Γκίλμπερτ και του Χαϊμέ. Στην αρχή υπήρχε και ο τρίτος αδερφός, ο Μάριο, ο οποίος σταμάτησε νωρίς όμως. Πρόκειται για μια σειρά λοιπόν που πραγματικά έχει τα πάντα, συνδυάζει τα πάντα. Ρεαλιστικό σενάριο και σχέδιο, χαρακτήρες που είναι σαν ζωντανοί, σεναριακά και σχεδιαστικά σε εκπληκτικό σχέδιο, ειδικά του Χαϊμέ Χερνάντες. Και αυτή η σειρά λοιπόν έχει χιούμορ, έχει δράμα, έχει περιπέτεια, έχει καθημερινότητα, έχει ακόμα και σούπερ ήρωες, έχει και ενήλικο περιεχόμενο, έτσι δεν είναι για παιδιά. Είναι πραγματικά ένα κόμικ το οποίο μπορεί να βρει κανείς τα πάντα σε αυτό και αγγίζει την τελειότητα λοιπόν. Ειδικά οι ιστορίες του Χαϊμέ, οι οποίες εκτός από το τέλειο σενάριο το οποίο έχουν και ένα εκπληκτικό σχέδιο. Και είναι μοναδικός ο τρόπος του πώς με απλές γραμμές πετυχαίνει ο σχεδιαστής αυτό το αποτέλεσμα, ασπρόμαυρο σχέδιο, έτσι δεν υπάρχει χρώμα. Το σχέδιο είναι τέτοιο που δεν ξεφεύγει ούτε μία τόση δά γραμμή όσον αφορά την ανατομία, τις εκφράσεις, τα πάντα. Θα μπορούσαν φυσικά πολλά τεύχη της σειράς αυτής να μπουν σε ένα top. Διάλεξα το συγκεκριμένο έτσι για να βάλω κάτι πιο πρόσφατο από τα υπόλοιπα και επειδή η ιστορία που βλέπουμε εδώ, ειδικά η ιστορία του Χαϊμέ, του ενός από τους δύο αδερφούς, είναι πραγματικά ένα εκπληκτικό έτσι, αριστούργημα, μια μοναδική ιστορία με πολύ συγκινητικό φινάλε κιόλας, η οποία έχει συλλεχθεί και σε έναν τόμο με τίτλο The Love Bunglers, γιατί η συγκεκριμένη ιστορία είναι συνέχεια μιας ευρύτερης που τρέχει από το προηγούμενο τομάκι λοιπόν της σειράς αυτής και έχει μαζευτεί αυτό και σε έναν τόμο ξεχωριστό λοιπόν για όποιον θέλει να την αναζητήσει. Love and Rockets δεν χάνεις ποτέ. Είναι εγγύηση λοιπόν. Εδώ βλέπουμε και το σχέδιο του Gilbert, του δεύτερου αδερφού, ο οποίος έχει εξίσου έτσι συναρπαστικές ιστορίες. Απλά το σχέδιό του δεν είναι το τέλειο σχέδιο το οποίο έχει ο Χαϊμέ. Και κάπου εδώ λοιπόν κλείνουμε με τον καλύτερο τρόπο αυτό το top. Αυτά λοιπόν ήταν τα top 10 αμερικάνικα τεύχη. Ελπίζω να σας άρεσε η λίστα. Εννοείται ότι περιμένω να μου γράψετε τις απόψεις σας και τα δικά σας ίσως κορυφαία κόμιξ. Και υπάρχουν και ιδέες για άλλα top επίσης. Αν θέλετε να δείτε λοιπόν παρόμοιες λίστες και στο μέλλον με άλλα θέματα, π.χ. εξώφυλλα ή για συγκεκριμένους τίτλους ή για κόμιξ όχι αμερικάνικα, ευρωπαϊκά ή για οτιδήποτε άλλο, γράψτε μου στα σχόλια τις προτάσεις σας. Μην ξεχάσετε να πατήσετε like και να κάνετε εγγραφή στο κανάλι για να παρακολουθείτε και τα επόμενα βίντεο τα οποία έρχονται.